Που μας περιμένει στην πλατεία Κοτζιά μαζί με τον Γενικό Γραμματέα της Αντικαρκινικής Εταιρείας και χειρουργό στο νοσοκομείο Άγιο Σάββα, τον κύριο Ευάγγελο Φιλόπουλο. Γίνονται δωρεάν έλεγχοι για τον καρκίνο του μαστού. Βλέπουμε και την κινητή μονάδα μαστογράφου που βρίσκεται εκεί, Χαρά. Ακριβώς, Πόπ, είναι το δεύτερο απόκτημα της Αντικαρκινικής Εταιρείας, η δεύτερη κινητή μονάδα μαστογράφου, η οποία αποκτήθηκε μετά από προσφορά της εταιρείας καλλιτικών Avon. Σήμερα θα πραγματοποιηθούν τα εγγένεια και πείτε μας από πότε οι γυναίκες θα μπορούν να την επισκεφθούν και να κάνουν δωρεάν εξέταση μαστογραφίας. Ελπίζουμε σε διάστημα 1 ως 2 μηνών να έχουν πάρει όλες τις σχετικές εγκρίσεις και έτσι να μπορέσουμε να πάμε σε όλη την Ελλάδα και να πετύχουμε τη δωρεάν πρόληψη και έγκαιρη διάγνωση του καρκίνου του μαστού, που είναι μια τεράστια κοινωνική ανάγκη. Γι' αυτό και από αυτή τη θέση θα ήθελα να εκφράσω τις ευχαριστίες μου στην κυρία Νάνο και σε όλο το στελεχειακό ΔΥΝΑΜΙΚΟ της Avon για αυτή τη μεγάλη, πραγματικά μεγάλη χορηγία που μας έκαναν. Ελπίζουμε ότι θα καλύψουμε ανάγκες, γιατί με την εμπειρία μας σήμερα βλέπουμε από εκατοντάδες μέρη της Ελλάδας να ζητούν να τους επισκεφτεί ο κινητός μαστογράφος. Είναι αμαρτία στις μέρες μας γυναίκες που είναι στην επαρχία, γυναίκες αποκλεισμένες, να μην μπορούν να κάνουν μαστογραφία. Είναι δικαίωμά τους. Πιστεύουμε ότι εκπληρώνουμε ένα απαραίτητο αίτημα της Ελληνίδας γυναίκας και γι' αυτό είμαστε πάρα πολύ περήφανοι. Σύμφωνα να πούμε τα στατιστικά που έχουν παρουσιαστεί, 10.000 γυναίκες ετησίως θα εξετάζονται στον κινητό μαστογράφο και θα επισκεφτείτε και τα πιο απομακρυσμένα σημεία της χώρας, έτσι δεν είναι? Κατά κανόνα, εκεί που είναι πολύ δύσκολη πρόσβαση σε εγκαταστάσεις μαστογράφου, εκεί που υπάρχει αποκλεισμός, είναι ο στόχος μας, έτσι ώστε να μην αισθάνεται καμία Ελληνίδα ότι δεν έχει τη φροντίδα που πρέπει. Μια προσπάθεια όλων, και το τονίζω, της κοινωνίας των πολιτών, των ευαίσθητων επιχειρήσεων και των οργανώσεων των μη κυβερνητικών, όπως είναι η Αντικαρκινική, να βοηθήσουμε τη χώρα μας. Θα σας ευχαριστήσουμε πολύ και τον κύριο Φιλόπουλο και την Χαρά Γιαννοπούλου που ήταν στο ρεπορτάζ. Ο κύριος Βουδούρης.